Πότε, πώς και γιατί η γυνή έγινε γυναίκα και η μήτηρ μητέρα? Πότε, πώς και γιατί ο πατήρ έγινε πατέρας και ο ανήρ άνδρας? Όπως είπαμε, κατά την ελληνιστική εποχή, την αττική διάλεκτο, δηλαδή την επίσημη γλώσσα του βασιλείου της Μακεδονίας, αρχίζουν να χρησιμοποιούν αλλόγλωσσοι, αλλά και Έλληνες που μιλούσαν άλλες διαλέκτους. Σε συνθήκες έντονης γλωσσικής επαφής, οι γλώσσες αλλάζουν. Οι αλλαγές που πραγματοποιούνται κατά τους τελευταίους 3 αιώνες πριν από τη γέννηση του Χριστού, στόχο έχουν η ελληνική γλώσσα, δηλαδή η διεθνής γλώσσα της εποχής, να είναι όσο πιο απλή γίνεται. Φυσικά, οι αλλαγές αυτές πρωτίστως αποσκοπούν στην εξομάλυνση της μορφολογίας των ουσιαστικών και των ρημάτων. Για τα ρήματα όμως μπορούμε, αν θέλετε, να μιλήσουμε σε άλλο βίντεο. Στην αττική διάλεκτο, δηλαδή στη διάλεκτο που μιλούσαν οι Αθηναίοι κατά την κλασική εποχή, πρόκειται για την αρχαία ελληνική γλώσσα που μαθαίνουμε στο σχολείο, υπήρχαν πρωτόκλητα, δευτερόκλητα και τριτόκλητα θηλυκά ουσιαστικά. Τα θηλυκά ουσιαστικά της πρώτης κλίσης λήγουν σε α ή σε η, συνήθως όμως λήγουν σε α. Ας δούμε την κλίση ενός τέτοιου ουσιαστικού. Η εστία, της εστίας, τη εστία, την εστίαν. Εδώ θα μείνουμε. Στην αιτιατική ενικού, τα θηλυκά ουσιαστικά της πρώτης κλίσης έχουν νη. Στην τρίτη κλίση έχουμε διάφορες καταλήξεις. Ας δούμε όμως την κλίση των ουσιαστικών γυνή και μήτηρ. Η γυνή, της γυναικός, τη γυναική, την γυναίκα, χωρίς νη. Η μήτηρ, της μητρός, τη μητρή, την μητέρα, πάλι χωρίς νη. Δηλαδή τα ουσιαστικά της τρίτης κλίσης, τα θηλυκά ουσιαστικά, στην αιτιατική ενικού δεν έχουν νη. Κατά τους τελευταίους 3 αιώνες πριν από τη γέννηση του Χριστού, που πραγματοποιούνται, όπως είπαμε, διάφορες αλλαγές ώστε να γίνει η γλώσσα πιο απλή, οι άνθρωποι αρχίζουν να προσθέτουν ένα νη και στην αιτιατική ενικού των τριτόκλητων θηλυκών ουσιαστικών. Έτσι, στην πρώτη κλίση έχουμε την εστίαν και στην τρίτη κλίση την γυναίκαν με νη, την μητέραν με νη. Από τη στιγμή που η αιτιατική ενικού των τριτόκλητων θηλυκών ουσιαστικών ταυτίζεται με την αιτιατική ενικού των θηλυκών ουσιαστικών της πρώτης κλίσης, θα ταυτιστεί και η ονομαστική ενικού. Και κάπως έτσι η γυνή θα γίνει γυναίκα και η μήτηρ θα γίνει μητέρα. Το ίδιο ακριβώς θα συμβεί και με τα υγρόλικτα τριτόκλητα αρσενικά ουσιαστικά, τα οποία θα προσλάβουν τις καταλήξεις των πρωτόκλητων αρσενικών ουσιαστικών σε «ας». Τα αρσενικά ουσιαστικά της πρώτης κλίσης που λήγουν σε «ας» κλείνονται ως εξής. Ο ταμείας, του ταμείου, το ταμεία, τον ταμείαν, με νη. Από την άλλη, ο ανήρ και ο πατήρ στην αττική διάλεκτο είχαν τις ακόλουθες καταλήξεις. Ο ανήρ, του ανδρός, το ανδρή, τον άνδρα, χωρίς νη. Ο πατήρ, του πατρός, το πατρί, τον πατέρα, πάλι χωρίς νη. Την ίδια περίοδο που πραγματοποιούνται οι αλλαγές που αναφέραμε στα ουσιαστικά θηλυκού γένους, πραγματοποιούνται αλλαγές και στα ουσιαστικά αρσενικού γένους. Για την ακρίβεια, οι άνθρωποι θα προσθέσουν ένα νη και στην αιτιατική ενικού των υγρόλικτων αρσενικών ουσιαστικών της τρίτης κλίσης. Και από τη στιγμή που θα ταυτιστεί η αιτιατική ενικού των υγρόλικτων τριτόκλητων αρσενικών ουσιαστικών με την αιτιατική ενικού των πρωτόκλητων αρσενικών ουσιαστικών σε «ας», μάντεψε, θα ταυτιστεί και η ονομαστική ενικού. Ο πατήρ θα γίνει πατέρας, όπως ο ταμείας, και ο ανήρ θα γίνει άνδρας. Φυσικά οι αλλαγές αυτές δεν αφορούν μόνο στα 4 ουσιαστικά που ανέφερα, αλλά σε όλα τα ουσιαστικά που ανήκουν σε αυτές τις κατηγορίες. Πες μου στα σχόλια εάν θέλεις σε άλλο βίντεο να μιλήσουμε για την εξομάλυνση της μορφολογίας των ρημάτων.